Και εδώ είναι σε κόμμα αυτοί τους γιατρούς δεν πέθανε ακόμα. Ακούσε τι με ρώτησε. Πάμε! Βρίσκομαι στην εντατική. Βρίσκομαι στην εντατική και διασωληνωμένος. Και λέει εκείνοι στους γιατρούς, είναι για μένα ξένος. Αν είναι δυνατόν, αν είναι. Πάμε! Πάμε! Βρίσκομαι στην εντατική. Βρίσκομαι στην εντατική γιατί για να δακρύσει μου λέει πέθανε ρε να τελειώνουμε με έχεις ταλαιπωρήσει. Εγώ που είμαι στην εντατική και στο γιατρό μου λέει βγάλει του γιατρέ τα μηχανή να τα αναπαύσει να αναπνέει. Και μου ρε το πιλότη, Κόρονος, γεια σου Νάξο, γεια σας προπαλιά. Γεια σου Ιώτα. Άσε γιατρέ τις συνταγές. Άσε γιατρέ τις συνταγές που κάθεσαι και γράφεις. Ούτε και εσύ θα γιατρευτείς στη θέση μου αν θα έρθεις. Πεχτάρι, εντάξει, τι να τα κάνουμε οι γιατροί, τι να τα κάνουμε οι γιατροί τα κοφτερά μυστέρια. Αφού σ' αγάπης την πληγή σηκώνουνε τα χέρια. Έκανα καρδιογράφημα. Έκανα καρδιογράφημα και οι γιατροί απορρίσαν. Γιατί και η χτύπη της καρδιάς σε σένα ζωγραφίσαν. Πατεώνα τα μία. Γραμματέα! Αρεσέ. Δεν είμαι ο Γιώργος που έκλαιγε. Δεν είμαι ο Γιώργος που έκλαιγε πίσω για να γυρίσεις. Τώρα αν θες να σ' αγαπώ πέσεις αφεντικό πρέπει να μ' αγαπήσεις. Μόνο έτσι. Χάντρες. Έλα κονέλα. Γιατί τι, Κάρι, έλα από εδώ. Από εκεί μόνο νερό θα πήρετε. Άντε είχε ένα καφέ. Αν θες να φύγεις, κάνε το. Αν θες να φύγεις, κάνε το μη το απειλείς σε μένα. Ο δρόμος είναι ανοιχτός και τα σκυλιά δεμένα. Κοιτάξτε είναι. Πήγε μακριά μου, πήγε μακριά μου αφού το θες για με να βρεις έναν άλλο που να έχει πιο πολλά λεφτά και αμάξι πιο μεγάλο. Να έχω λεφτά ρε παιδιά για ένα γλεντό, ακούστε λίγο να έχω λεφτά για ένα γλεντό, εγώ δουλεύω και υποφέρω. Μα ο άλλος κάνει έξοδο με τα λεφτά του γέρο. Έλα Ζαρβάκη! Του τέσσερι θα να το φάεις.
μου και εν πάση Παναγιά μαζί σου. Ναι, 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 ναι. Έλα κουμπάρε με διάδες κουλά. Γεια σου κουμπάρε Μήλο. Κύριε Μαντολίνα, πάμε. Συγχωρέ. Όπου το διασέμι και πόσο σένα έχασα βρε, άδεια χώρα στο μέλλον. Συγκύκλες δεν φωτούμε δυο, ούτε χαρές δεν θέλω. Δεν σου ζητώ να μ' αγαπάς κυρία μου. Δικαίωμα δεν έχω. Εγώ δεν σου ζητώ να μ' αγαπάς ρε, δικαίωμα δεν έχω. Μα ούτε και να με μισείς ή το μίσος δεν κατέχω. Με σώχτης με γητή δωρό για πάντα η γλυφολιά μας. Ένα που πέφτουμε το μαντρατζί σημείωμα στα όρια. Γεια σου κάτι. Γεια σου Λεντιάδη. Την Περγαμού ξανά πιασά και το αγαπά αλλά βάρη και λέει εκείνη ότι Μοσκό ρεύτο και δεν να πάρει. Γεια σου κουμπάρε Μύρο. Στο κορινό κεράμου στο κορινό παράθυρο να στρώνεις να κοιμάσαι και να βαρικά σκεπάζεσαι να μην ή πληρώνασαι. Άστο πως είναι μπρε γράμματι, είναι και ωραία κόρη. Μα εγώ δεν έχω τίποτα, μόνο το ζάστα όρη.
αδερφικούνε. Κατάλαβες Κωνσταντέλη μου? Άνοιξη! Άνοιξη! Στην τελευταία μου στιγμή να βγουνε να μου πούνε αρκεί σου δίνε να σωθείς, εγώ δεν κυβερνιούμαι. Αν είσαι ή όχι, αν είσαι ή όχι αμαρτωλή, εγώ δεν θα το κρίνω. Γι' αυτό καιρά μου υποχωρώ στο Θεό σας κρίνω. Πάμε! Άνω κάτω το κοντάκι θέλω, έλα. Όπως είμαστε, δεν το κουνάει κανείς από στιγμή, θα συνεχίσουμε.